Κατ' εξαίρεση παράταση, η διατήρηση των χρήσεων γης που προτείνει στο υποεκπώνηση Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο αναμένεται να ζητήσουν την προσεχή Δευτέρα από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος σε σύσκεψη στην Αθήνα, η Δημοτική Αρχή των Χανίων και οι τρεις κυβερνητικοί βουλευτές. Δεδομένης της άρνησης του Υπουργείου να δώσει νέα παράταση για την ολοκλήρωση των πολεοδομικών σχεδίων σε όλη τη χώρα, οι αρχές των Χανίων αναζητούν πλέον πολιτική λύση. Δυστυχώς το Υπουργείο δεν δίνει παράταση, φαίνεται ότι εμένει σε αυτή την απόφασή του και γι' αυτό το λόγο τονίσαμε και στους τρεις βουλευτές που έδωσαν το παρόν ότι θα πρέπει να εξαντλήσουμε κάθε ενδεχόμενο ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε το συντομότερο δυνατόν στην έγκριση και την ολοκλήρωση του Γενικού Χωροταξικού Σχεδιασμού. Αυτό το οποίο κουβεντιάσαμε είναι να δούμε πώς μπορούμε να δρομολογήσουμε καταρχήν με εθνικούς πόρους, γιατί δεν υπάρχουν πόροι από το Ταμείο Ανάκαμψης. Και δεύτερον, κάποιες μεταβατικές διατάξεις που να λαμβάνουν υπόψη τους τη δουλειά η οποία έχει γίνει και να μπορέσουμε να εντάξουμε μέσα στο Γενικό Πολεοδομικό τις νέες προδιαγραφές που αφορούν τα ρέματα, που αφορούν την κλιματική αλλαγή, τον κίνδυνο πλημμυρών. Στο ενδεχόμενο που το Υπουργείο Περιβάλλοντος δεν κάνει αποδεκτό το αίτημα του Δήμου Χανίων και των βουλευτών, θα επανέλθουν σε ισχύ οι διατάξεις και οι χρήσεις που προέβλεπε ο χωροταξικός σχεδιασμός του 1987. Ανάγκες και κατευθύνσεις οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στο σήμερα και που θα οδηγήσουν σε μία ανάπτυξη προς λάθος κατεύθυνση και αυτό προσπαθούμε να περισσώσουμε. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε από τους λίγους δήμους της χώρας που έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ, έχουμε μπει σχεδόν στη δεύτερη φάση, έχουν δημιουργηθεί κάποιες στο χρόνο, κάποιες καθυστερήσεις οι οποίες όμως δεν ήταν καθόλου ευθύνη του Δήμου. Δυστυχώς τα περιθώρια που προκύπτουν από το Ταμείο Ανάκαμψης αλλά και από τις συνθήκες που επικρατούν για την υπόλοιπη χώρα δεν επιτρέπουν να δοθεί κάποια καινούργια παράταση. Ο κίνδυνος να τυναχτεί στον αέρα το εφιστάμενο σχέδιο, το οποίο είναι πολύ κοντά στο στάδιο της ολοκλήρωσης, απειλεί να συμπαρασύρει τον σχεδιασμό για ολόκληρες περιοχές της πόλης, όπως το στρατόπεδο Μαρκοπούλου και ο Λόφος Καστέλη. Είναι σημαντικό να υπάρχει μια συνεργασία ανάμεσα στους βουλευτές, την κυβέρνηση και τους δήμους, ώστε να βρεθεί μια λύση πολύ σημαντική, η οποία βεβαίως και δεν θα χαθεί όλη αυτή η δουλειά των 13 ετών που έχει γίνει, αλλά και βεβαίως να προχωρήσει το σημαντικό αυτό αναπτυξιακό εργαλείο για σημαντικά ζητήματα που έχουν να κάνουν με το Δήμο Χανίων, όπως το στρατόπεδο Μαρκοπούλου για παράδειγμα ή και άλλες επενδύσεις. Πάντως πάει μια δουλειά χαμένη, αλλά από ότι με τις δεσμεύσεις που θα υπάρχουν, αυτά θα μεταφερθούν στα του Μπουζού για να συνεχίσουν να συνεχίσει η προσπάθεια. Η απόφαση του Υπουργείου Περιβάλλοντος να μην δώσει παράταση στα γενικά πολεοδομικά επηρεάζει και άλλους δήμους της χώρας.